Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την ένα από πίσω της πρώτης. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τρισιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Κατέβα. Τι πας από το μέτρο. Εσύ τώρα μπορείς να τραβήξεις την σκάλα. Μία και έξω τράβα το. Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατεβεί. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωση με τα ονόματα. Και να πας κάποιος να μότο τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι ρε. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γηδιού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Το Εμείς όταν εκεί κατεβαίνει. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβεί και το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του.